σημαίνει αυτό? Αυτό είναι όταν έχει δάκο η ελιά μέσα, κάνει μια, δημιουργεί οξέα ρε, Ναι. και αυτά τα οξέα όταν το βάζεις στο στόμα σου είναι μια γεύση έτσι δηλαδή σαν, πώς να το πω, στιφή ή κάτι τέτοιο, δεν υπάρχει λέξη, ταγγίζει το λάδι. Παλιά αυτό γινόταν. Η λέξη δεν υπάρχει. Ταγγίζει, υπάρχει. Έτσι λέγεται. Το αγγίζει. Ταγγίζει, ταγγίζει. Ταγγίζει. Πολύ ωραία, και τι άλλο προσέχουμε Και, στο λάδι? και παλιά Τι άλλο προσέχουμε? γινόταν και από τα λειτουργιά. Δηλαδή, Δηλαδή γινόταν και από τα λειτουργιά αυτό παλιά. Δηλαδή δεν ήταν καλά που δεν ήταν μηχανήματα σύγχρονα τώρα που ήταν οξύματα όλα και τέτοια. Και όσο και να τα καθαρίζανε και τέτοιο κρατάγανε. Σκουριά, Όχι σκουριά, κρατάγανε από το χρόνο, από τα πολλά δηλαδή, από τα που πέφτανε πολλές ελιές μέσα, κρατάγανε δηλαδή υπόλοιπα. Και πολλές είχαν δάκο και με τα χρόνια και οι καθαρές παίρνανε ένα τάκισμα και καθαρότερες ελιές με τα χρόνια. τάκισμα. Ναι, τάκισμα αυτό το πράγμα. Μετά τώρα τι γίνεται? Για να μάθεις για λάδια όπως το Ναι. σήμερα τα λάδια τα οποία πουλάνε στο εμπόριο και τα οποία λένε παρθένο ελαιόλαδο και σημαίνει θα παίρνουν και τα καθαρίζουν τα λάδια με κάποιο τρόπο. Αλήθεια, λες τώρα? Το ήξερα αυτό. Τι σημαίνει παρθένο? Καθαρισμένο. Αυτά από τα λειτουργία δεν είναι παρθένο. Αυτά τα λειτουργία είναι φυσικά λάδια, είναι παρθένο. Δεν έχω υποστεί καθαριότητα Και καμία. το ραφιναρισμένο τι σημαίνει, Βασίλη? Είναι αυτό το υπεράσει χημική επεξεργασία. Τι λες? Χημικές επεξεργασίες. Όταν γίνει για πέταμα τα λάδια. Και θα πρέπει από φίλτρα. Όταν για αποφύτρα από χημικά, από τέτοια. Άλλο το παρθένο, άλλο το ραφιναρισμένο. Είναι για πέταμα, ναι. Και αυτά τα δικά μας που πήραμε τα λειτουργία, πώς τα λέμε? Αυτά είναι τα φυσικά λάδια. Φυσικά λάδια. Είναι ούτε δεν ξέρω, δεν είναι ούτε καλά ραφιναρισμένο, δεν γίνεται, είναι για πέταμα. Τα ραφιναρισμένα είναι που μαζεύουν σε παλιόλαδα και τέτοια. Που είναι ραφινέ, λάδι. Ναι, για πέταμα. Αυτό το τάκισμα δεν μπορώ να καταλάβω. Ταγγίζουν. Είναι το δάκο αυτό γίνεται γιατί έχει οξέα. Δημιουργεί οξέα η ελιά. Είναι μια λέξη που δεν μπορεί να μεταφραστεί σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα του Έτσι το κόσμου. είχαν χρησιμοποιήσει οι Έλληνες το λέγανε. Έτσι είναι αυτός ο όρος. Το από Είναι αρκετά ελληνική λόγια. λέξη δηλαδή? Ναι. Θα υπάρχει αντίστοιχη και στην Ισπανία και στην Ιταλία που έχουν τα λάδια, τα δικά λάδια. Τα ταγγίζουν και εκεί πέρα λες. Άμα έχουν δάκο, Υπάρχει δάκο σε αυτές τις χώρες ή όχι? σε όλες τις χώρες. Και πώς πετάει αυτός. Είναι ένα σαν είναι που πάει πάνω στην ελιά και κάθεται σαν Σαν μεταλλούδα δηλαδή. περίπου. Και σε μια δάκο. Σιγά μείνουν πιταλούδα. Και με τα λούδα Έντομο. έντομο. Το ραφιναρισμένο λάδι γιατί δεν είναι καλό όμως? Σε πιο ευναρισμένο έχουν καθαρίσει μέσα ό,τι σκατά λάδια υπάρχουν και τα κάνουν χημική επεξεργασία για να φύγουν ό,τι έχουν μέσα για όλους. Εδώ η δίκιο. Άστο. Και δηλαδή οι χημικές επεξεργασίες δεν μπορεί να είναι καλές? Όχι ρε, γιατί είναι φυσικό προϊόν πια. Κάτσε, τόση επιστήμη υπάρχει. Όσο και να υπάρχει επιστήμη δεν μπορεί να επαναφέρεις στη φυσική του μορφή. Τι ξέρει η επιστήμη. Μαζεύουν εδώ πέρα μαζεύουν για παράδειγμα εδώ πέρα στο Αίγυο και του πας ότι λάδια θέλεις μονάχα να μην είναι καμένα. Ό,τι να του ρίχνεις μέσα. Τι είναι το καμένο δηλαδή? Είναι ανόλαβο. Δηλαδή, αυτό εννοείς. Πάνε δηλαδή, όπου το πάνε στις συγκέντρες στο Αίγυο, το λάδι και να το ρίχνουν μέσα. Και αυτό το λάδι στο τέλος, άλλο έχει οξέα, άλλο έχει. Δεν είναι καθαρό, άλλο είναι περσινό, άλλο είναι προπέρσινο, άλλο είναι ακατωμένο. Άλλο ξέα, άλλο βάσεις, Άλλο ένα και αυτό. περισπομένες. Ενώ το παρθένο του κάνουν μια επεξεργασιούλα, δηλαδή για λίγα πράγματα που θέλει. Έτσι βλέπουμε και σήμερα οι άνθρωποι. Οπότε, για πες μου τι άλλο προσέχουμε στο λάδι για να ξέρω εγώ που θα αγοράσω εκεί πέρα. Εκεί πέρα δεν πρόκειται να βρει λάδι φυσικό. Το Θα μέλλον πάρεις του παρθένο. ιστορία. Τι εννοείς δεν πρόκειται να βρω φυσικό λάδι? Θα πάρεις παρθένο και όλα. Παρθένο. Έχει λιοντρίβια στη Νέα Υόρκη. Αν έχει. Γιατί να μην έχει ρε παιδιά, δηλαδή Δεν ξέρω. Νέα Υόρκη Ο Μπάρμπας. λειτουργία. δεν θα έχει καλό λάδι εκεί, δεν μπορώ να καταλάβω. Καλό λάδι έχει, αλλά έχει υποστεί μια επεξεργασία. Μπορεί δεν μπορεί να έχει δηλαδή ανεπεξέργαστο. Ελιές δεν έχει. Δύσκολο. Δύσκολο γιατί το ανεπεξέργαστο μπορεί να πάθει. Το λάδι είναι όπως και το κρασί, ζωντανός οργανισμός. Και αν το λάδι δεν το προσέξεις, μπορεί να σου χαλάσει εύκολα. Γι' αυτό το καθαρίζουν να μην έχει ούτε υπόλοιπα, ούτε τίποτα. Αλλά το παρθένο είναι καλό, δεν είναι άσχημο.